Καλώς ήρθατε στο MOOC του Πανεπιστημίου Κρήτης με τίτλο «Ορίζοντας και αναπτύσσοντας τον διαγραμματισμό τεχνητής νοημοσύνης. Ένα πρόγραμμα για όλους και όλες», με χρηματοδότηση από τον Ειδικό Λογαριασμό Κονδύλιων Έρευνας του Πανεπιστημίου Κρήτης. Τι είναι όμως ο γραμματισμός τεχνητής νοημοσύνης? Ορίζουμε την επίγνωση τεχνητής νοημοσύνης ως ένα σύνολο ικανοτήτων που επιτρέπει στα άτομα να αξιολογούν κριτικά τεχνολογίες τεχνητής νοημοσύνης, να επικοινωνούν και να συνεργάζονται αποτελεσματικά με την τεχνητή νοημοσύνη και να χρησιμοποιούν την τεχνητή νοημοσύνη ως εργαλείο στο διαδίκτυο, στο σπίτι και στον χώρο εργασίας. Στο παρόν MOOC προσαρμόσαμε την παιδαγωγική προσέγγιση των πολυγραμματισμών, το Cope Kaladjis, στον γραμματισμό τεχνητής νοημοσύνης. Το MOOC που θα παρακολουθήσετε έχει την εξής δομή. Ύστερα από την εισαγωγή στο MOOC ακολουθούν 5 ενότητες. Η πρώτη ενότητα έχει τίτλο «Το τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη». Η δεύτερη ενότητα αφορά την επιβλεπόμενη και μη επιβλεπόμενη μάθηση. Η τρίτη ενότητα τους αλγόριθμους παλινδρόμησης. Η τέταρτη τους αλγόριθμους ταξινόμησης. Και η πέμπτη την επιλογή μοντέλου και την προκατάληψη. Τι περιλαμβάνει η εισαγωγή? Πέρα από το εισαγωγικό βίντεο και τη γενική περιγραφή, περιλαμβάνει άλλα 2 στοιχεία. Το έντυπο πληροφόρησης για τη συμμετοχή σας στην έρευνα. Το παρόν MOOC έχει ερευνητικό χαρακτήρα προκειμένου να κατανοηθεί ο γραμματισμός τεχνητής νοημοσύνης. Στη συνέχεια ακολουθεί το ερωτηματολόγιο εισόδου. Μην ανησυχήσετε αν δεν μπορέσετε να απαντήσετε πολλές από τις ερωτήσεις που υπάρχουν στο ερωτηματολόγιο εισόδου. Μετά την ολοκλήρωση του MOOC θα σας δοθεί το αντίστοιχο ερωτηματολόγιο εξόδου, στο οποίο ακριβώς θα μπορέσουμε να μάθουμε και εμείς εσείς αν έχετε κατανοήσει και αν σας έχει βοηθήσει το παρόν περιεχόμενο του MOOC στην ανάπτυξη του γραμματισμού τεχνητής νοημοσύνης. Καλή σας αρχή!